να καλέσω στο βήμα τον δημοσιογράφο κύριο Σπύρο Χατσάρα να μας αναπτύξει το θέμα του «Το τάμα του έθνους και ο Ιωάννης Καποδίστριας». Σας ευχαριστώ πολύ. Άγιοι Πατέρες, φιλογενείς πολίτες. Εγώ είμαι δημοσιογράφος από αυτούς που λένε την αλήθεια, όχι ψεύσες. Ευχαριστώ. Και ήρθα να σας πω την αλήθεια όπως την ξέρω. Καταρχήν δεν είναι το τάμα του έθνους. Συνηθίσαμε να το λέμε έτσι. Είναι το χρέος του έθνους. Και το χρέος αποφάσισε να το εκπληρώσει η τέταρτη εθνική συνέλευση. Η τέταρτη και η πέμπτη είναι οι μόνες πραγματικές ελληνικές συνελεύσεις. Η τέταρτη και η πέμπτη είναι οι μοναδικές. Ποιος εισηγήθηκε το 8ο ψήφισμα? Ο κυβερνήτης. Ο κυβερνήτης το εισηγήθηκε. Δηλαδή, ο Ιωάννης Καποδίστριας. Σκεφτείτε για ένα λεπτό πόσες εκκλησίες χτίσαμε. Πέρασαν 184 χρόνια. Δεν μας λείψαν τα λεφτά για να χτίσουμε στις πόλεις μας, στα χωριά, μικρούς ή μεγάλους ναούς. Αυτό που είναι αδύνατο να χτιστεί είναι ο ναός του Σωτήρα Χριστού. Και δεν είμαστε οι μόνοι που μαζευτήκαμε εδώ σήμερα και άλλοι, γιατί άκουσα ορισμένους που το απέδωσαν στην αμαρτία. Δεν είναι αμαρτία. Δεν είναι κανένας αυτή την αμαρτία. Εγώ είμαι στους προμαχώνες του έθνους και μάχομαι όπως μάχεστε κι εσείς. Αυτή η αμαρτία δεν μας τη φορτώσει κανείς. Δεν είμαστε επιλύσμονες. Αλλά υπάρχει ένα πρόβλημα. Γιατί δεν μπορεί να γίνει ο ναός του Σωτήρος Χριστού? Και όταν μεταφέρθηκε, λέμε, τα δύο βασιλικά διατάγματα, ήταν ήδη νόμος του κράτους με το 8ο ψήφισμα. Και όταν μετέφερε η αντιβασιλεία την πρωτεύουσα στην Αθήνα, το επόμενο βασιλικό διάταγμα είναι η Μητρόπολη. Και ο Θεμέλιος Λήθος ήταν να μπει τον Ιανουάριο του 35. Το δεύτερο βασιλικό διάταγμα του 38 εξηγεί ποιος εμπόδισε. Διότι το διάταγμα του 34 λέει θα προκηρυχθεί ο διαγωνισμός για τους αρχιτέκτονες, θα βρεθεί ο χώρος, θα αρχίσει ο Θεμέλιος Λήθος. Αυτή ήταν η Μητρόπολη των Αθηνών. Και δεν έγινε. Και 4 χρόνια μετά βγαίνει νέο βασιλικό διάταγμα που λέει τι? Τέλος πάντων θα αρχίσουν οι εργασίες και θα προχωρούν ανάλογα με τα χρήματα που έχουμε. Διότι κάποιος έλεγε ότι δεν έχετε λεφτά. Λοιπόν, εγώ θα σας πω το όνομα. Είναι γνωστός ο ένοχος και είναι γνωστή η αιτία. Ο Γκάουλάιτερ των οικονομικών του Όθωνα ελέγεται Max Der Rothschild. Το βέτο είναι τον Rothschild. Αυτή είναι χώρα κατεχόμενη από τους Rothschild. Και μας απαγορεύουν να χτίσουμε τον ναό του Καποδίστρια, τον οποίο αυτοί εδώ λοφόρουν. Αυτή είναι η αλήθεια. Περάσανε 184 χρόνια. Είμαστε αρκετοί εμείς για να ανατρέψουμε το βέτο των Rothschild.
άκουσα τον Μητροπολίτη Ετωλίας Ακατανίας και λέει σκοτεινές δυνάμεις. Δεν είναι σκοτεινές, ολοφάνερες είναι. Δίπλα μας είναι. Γιατί δεν μπορούμε τον ναό του Καποδίστρια, θα σας πω και. Αυτό το βιβλιαράκι είναι το δοκίμιο περί πατριωτισμού. Θα έπρεπε να μοιράζεται στα σχολεία. Βγήκε παράνομα το 1817 και μοιράζεται στην Αγγλία, στην Τάνσο. Θα σας πω ποιος είναι ο Καποδίστριας. Λέει, η κορονίδα του ελληνικού γένους, τον αληθή και ζώντα στήλων της πατρίδος, το κάφημα του γένους ολοκλήρου, τον εξοχόντα τον κόμικα Ιωάννη Καποδίστρια. Και πιο κάτω, το όνομά σου είναι χαραγμένο εις τας πλάκας των καρδιών μας και οι αληθείς πατριώτες δεν θεωρούσουν στο πρόσωπό σου παρά δεύτερον Μιλιτιάδη ή άλλον Θεμιστοκλέα. Ήτινες δια της ελευθερώσεως του γένους και της πατρίδος των απέκτησαν μνήμη αθάνατον. Αυτός είναι ο αρχηγός Επανάστασης. Ο νέος Θεμιστοκλής, ο νέος Μιλιτιάδης. Ο αληθινός στήλος της πατρίδας, η κορονής του γένους ολοκλήρου. Αυτός είναι. Τον οποίο τι μας λένε παραχάραξες, δεν μίλαγε ελληνικά, δεν ήξερε ελληνικά, ήταν αριστοκράτης, ήταν εκείνο, ήταν τάλο, ήταν Ιταλός. 200 χρόνια ακόμα μετά λένε ψέματα για τον ποιος είναι ο Καποδίστριας. Αυτός ήταν ο αρχηγός. Το λέει εδώ η επιστολή του Ιώτα Κάπα στον Αλφαβήτα. Αλφα-αλφα ήταν ο Ιώτα Κάπα, ο Καποδίστριας. Γι' αυτό δεν μπορούμε να χτίσουμε τον ναό. Και δεν θα μας αφήσουν να το χτίσουμε τον ναό. Άκουσα ότι ελπίζει η Ιερά Σύνοδος το 2021 στα 200 χρόνια. Εύχομαι στο Θεό. Εύχομαι στο Θεό. Αλλά εκτός από το δικό μας Θεό υπάρχουν οι ραβίδοι του χρήματος και ο Θεός του χρήματος. Ο Σατανάς. Και αυτή δεν είναι η χώρα του Θεού. Μπορεί να είμαστε ευσεβείς, μπορεί να είμαστε ορθόδοξοι χριστιανοί, αλλά είμεθα υποκατοχή. Όταν λέμε σκοτεινές δυνάμεις, είναι δαιμόνιες δυνάμεις, σατανικές δυνάμεις. Ευχόμεθα στη νίκη του Θεού, αλλά η νίκη του Θεού μπορεί να μην συμβεί αύριο. Λέω, ελπίζουμε εις τη νίκη του Θεού. Γι' αυτό είμαστε χριστιανοί ορθόδοξοι. Αλλά μας κυβερνούν σατανικές δυνάμεις. Αυτές οι οποίες προκαλούν και τις κρίσεις για τις οποίες όλοι έχουμε κάτι να πούμε. Ο Θεός του τόπου, αυτός είναι ο Σατανάς. Και οι άνθρωποι του τόπου, αυτοί είναι σατανικιστές. Αυτοί είναι. Και η Γραφή, η Γραφή δεν λέει για τον τόπο, έτσι δεν είναι. Λοιπόν, εγώ δεν ήθελα να πω περισσότερα. Αυτά θέλω να πω. Να έχουμε υπόψη μας ότι εκτός από την ευλογία του Θεού και την προσπάθειά μας, ο εχθρός μας που δεν αφήνει να κάνουμε το ναό του Σωτήρα Χριστού έχει όνομα, δεν είναι ανώνυμος. Η δυναστεία των Ρότσιλντ είναι ακόμα εδώ. Είναι ακόμα στην Κέρκυρα και κατέχουν, πήραν τον ερημίτη τσάπα. Εδώ είναι, δεν φεύγουν πουθενά. Θυμάστε όταν η κυβέρνηση Παπανδρέου εψήφισε να μπορούν να αγοράζουν οι Ευρωπαίοι κτήματα στην Παραμεθόριο. Για το Ρότσιλ το έκανε, για να πάρει το κτήμα στον Άγιο Στέφανο. Δεν υπήρχε άλλος Άγγλος, ο Ρότσιλ ήταν. Και τώρα ψήφισε ο Ρακούσης να παίρνουν οι Αλβανοί. Σε λίγο δεν θα υπάρχει ελληνικό κτήμα στην Κέρκυρα, στην Αλβανία. Αγοράζουν οι Αλβανοί. Κόσοβο θα γίνουν. Τολμάει κανείς να πει γιατί δώσανε τζάμπα, λένε ξεπούλημα. Γιατί δώσανε τζάμπα στον Ρότσιλντ, τον ερημίτη. Δεν λένε. Αυτός κυβερνάει τη χώρα. Έχετε δύο λεπτά ακόμα. Ευχαριστώ πολύ για την υπομονή σας. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ τον κύριο
Χατζάρα για τη δυναμική του παρουσία και να καλέσουμε στο βήμα αμέσως, γιατί και ο χρόνος